Έλα να με βοηθήσει εδώ. Όχι, άσε, μη με βοηθάς. Σου ζύμωσα λίγα και φτεδάκια, να έχεις να τρως το δεν έχει το φαγητό. Λίγα σαρμαδάκια. Σαρμαδάκια. Τι να σε κάνω, άντε. Αγκούρια από τον κήπο. Ντοματούλες από τον κήπο. Α, η θεία σου τα σούλα σε έκανε πισία με τυρί. Πισία με πατάτα. Σου έστειλε και αυγουλάκια. Αυτό εδώ πέρα θα τα βιάσει και θα της το πάμε πίσω. Τα άλλα τα τάπερα ακόμα τα ψάχνει. Ένας χρόνος πέρασε, μωρή. Ένας χρόνος. Πού πήγανε τα τάπερ, πού πήγανε. Τυρί που έφτιαξε ο αδερφός σου. Πορτοκάλια από την πορτοκαλιαριστία της Δήμητρας. Λίγα σπανάκια από τον κήπο. Εδώ μέσα άμα τι έχει. Α, και καρότα. Να κάνεις κανένα φαΐ. Και λίγο λαδάκι από τη θεία σου τη χαριστή. Από το χωριό. Τι είναι αυτό. Πρόμπα για να βγαίνει το λάδι. Ξέρεις να το δουλεύεις. Αλλά και άλλα ξέρεις να το δουλεύεις. Αυτό δεν το ξέρεις. Αν είναι πρόκοπη.